Σαν ξεκινήσαμε αυτό το ταξίδι σχηματισμένοι ο ένας πλάι με τον άλλον. Πολλοί από εμάς θυμήθηκαν τα όνειρά τους. Σαν αργίζαμε να φωνάζουμε με τα ουρλιαχτά μας να τσακίζουν τα διαζώματα. Πολλοί από εμάς θυμήθηκαν τα όνειρα τους. Σαν συγκεντρωνόμασταν κατά εκατοντάδες, οι κραδασμοί από τα βήματά μας έλειωναν τις εχθρικές πλατείες και τους αποσβολωμένους αντιπάλους στους δρόμους της φυγής του πανικού. Πολλοί από εμάς θυμήθηκαν τα όνειρά τους. Σαν ξεκινούσαμε οργανωμένα, συσπηρωμένοι σαν ένα σώμα να περπατάμε. Οι δρόμοι με έναν μαγικό τρόπο προσκυνούσαν τις ιαχές μας. Πολλοί από εμάς θυμήθηκαν τα όνειρά τους. Όπως το θυμίζω και καν το όνειρά τους. Με το στρατηγό μπροστά είμαστε σε ευθεία γραμμή. Αλυσίδα που δεν σπάει και οι πέτρες να πέφτουν βροχή. Εντολές από το μάκι και ο φόβος πουθενά. Χωρίς εισιτήρια στο τηγάνι με βήμα σταθερό και τσαμπουκά. Τα γαμπράκια μες του Περαία τα στενά μας κοιτάζουν στα χαμένα με μαγκιά Αμερικανιά. Ο χρόνος κυλούσε μεθυσμένος μέσα στις άγριες ματιές μας. Τα δευτερόλεπτα της ώρας έτρεχαν αγανακτισμένα μέσα στον απόλυτο χρόνο του μηδέν. Πολλοί από εμάς θυμήθηκαν τα όνειρά τους. Μες στο τάφο του Ινδού, ξαπλωμένοι βαζελού. Μαναβόσκυλα με τρέλα, κυλακοί μες στα μπορδέλα. Άμα κάνουν ένα ντου, θα τους φτάσουν στη συγκρού. Άμα κάνουνε γιουρούσι, θα τους φτάσουν στο μαρούσι. Πέτρες τούβλα, δακρυγόνα, σκόνη μπροστά και πίσω, πίσω και μπροστά. Φωτιές στους κάδους, αναπόδο γυρισμένα μπατσικά. Χιλιάδες ασπρόμαυρες μαντήλες, χιλιάδες λέξεις με ασύμμετρες στιγμές. Πολλοί από εμάς θυμήθηκαν τα όνειρά τους. Είναι απογευματάκι και ξεκίνησε παρτάκι στη χαπούζα στο δασάκι. Τσιφτετέλη Βεγγελίας με σφαλιάρα Βουλγαρίας. Ξέρουνε τα χανουμάκια να κουνάνε τα κορμάκια. Επετούν παρακάλι μες στις φάπες από ζάλι. Στην ανθρώπινη λογική τα όνειρα σβήνουν μετά σιωπή. Στρατηγέ με την ιδέα έκτισες ένα λαό. Μαχήμο αγριεμένο και παγκόσμια γνωστό. Εσύ μεγάλωσες στον ΠΑΟΚ με όλα τα παλιά παιδιά που τα είχες στο πλευρό σου μέρα νύχτα από κοντά. Κι αφού θυμώσαμε μετά σιωπή. Κι αφού φωνάξαμε μετά σιωπή. Κι αφού η φυσική εξέλιξη της ιστορίας είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με το ασπρόμαυρο παράλογο μετά σιωπή. Κι αφού περπατούσαμε περήφανα με το βήμα μας πάντα μπροστά μετά σιωπή. Κι αφού παραμέναμε ζωντανοί και αλήγιστοι μέσα στο βούρκο τους μετά σιωπή. Κι αφού γεμίζαμε τους δρόμους και τις πλατείες σε κάθε πόλη μετά σιωπή. Κι αφού κρεμιόμασταν πάνω στα κάγκελα σε κάθε γήπεδο της γης μετά σιωπή. Στρατηγέ με την ιδέα έκτισες ένα λαό. Μαχήμο αγριεμένο και παγκόσμια γνωστό. Εσύ μεγάλωσες στο ΠΑΟΚ με όλα τα παιδιά που τα είχες στο πλευρό σου μέρα νύχτα από κοντά. Κι αφού στις μάχες με ένα μόρθιο όσο κι αν οι καταστάσεις δυσκόλευαν μετά σιωπή. Κι αφού ο πόλεμος τα κόπαζε και στο μέτρημα ήμασταν όλοι εκεί μετά σιωπή. Κι αφού αυτό το διαρκής ταξίδι δεν έχει ήρωες αλλά μόνο μαχητές μετά σιωπή. Και στο πέρασμα του χρόνου η δύναμή μας ήταν πάντα σταθερή μετά σιωπή. Μετά σιωπή. Στρατηγέ λείπεις. Στρατηγέ λείπεις. Στρατηγέ λείπεις. Να πέσει δηλαδή κανένα πιστίκι ή κανένα στραγάλι, το λένε το ένα είναι Μολότοφ και το άλλο το λένε είναι δεν ξέρω κι εγώ τι το λένε.